Γεια σας παιδιά, τι κάνετε σήμερα? Βασίλης εδώ και σήμερα θα παίξουμε Hello Neighbor. Παιδιά, ακούστε ένα ενοχολητό, είναι η μαμά μου, το γυρίζω αργά αυτό το βίντεο. 0 και 17, οπότε είναι αργά. Δηλαδή είναι 12 και 17. Και να το μπαίνουμε. Μπαίνουμε σε αυτήν την κάμερα και περιμένουμε. Άντε μπες. Επεισόδιο 1. Είχα μπει και λίγο πριν, να δω πώς είναι. Και γιατί δεν ξέρω πώς είναι εκεί. Εντάξει, όμως συνεχίζουμε, δεν πειράζει. Boing, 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 boing. Γιατί είναι αυτά ρώσικα, δεν είμαι ο Ρώσο. Δεν ξέρω ρώσικα. Ό,τι να είναι λέω. Η μου κουτά. Ό,τι να είναι ρώσικα, τι σου καπιές. Να, τι. Άκουσε ένα μπαμπ. Εντάξει, θα βάλω ήχο. Εντάξει. Τώρα και από YouTuber σε αυτό το παιχνίδι. Θα σας μάθω και ένα hack. Το έχω δει φυσικά. Αν δεν το παίξω και στο Hello Neighbor. Είναι πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Μυστηριώδης. Αλλά αν θα μου δείξω τη σειρά Hello Neighbor και κάνω μόνο 2 επεισόδια, δεν θα φταίω εγώ γιατί φταίει το παιχνίδι. Θέλει λεφτά για τη συνέχεια. Λεφτά. 8 ολόκληρα ευρώ. Όποτε βγει θα βγει και το καινούριο επεισόδιο Hello Neighbor. Ψυχασθενής. Ναι. Πολύ εύκολο για να το πάρεις. Δεν πρέπει να κουραστείς. Τόσο εύκολο. Εντάξει, μην πες. Λοιπόν, βάλουμε τζάμι. Να σπάω τον κουβά. Ο νέος φίλος μας. Τώρα γράφει ελληνικά. Πενρόσικα. Λοιπόν, έχω μια κουβάρα. Ένα κουρβαρίδι. Και ανεβαίνουμε από πάνω. Θα μου πεις θες κουτί για να ανέβεις. Δεν το χρειαζόμαστε. Πάμε έτσι, τσακαμπουάμ. Και τσάκαλος. Τσακαζελέλ. Γαμώτο. Οι άλλοι YouTubers πώς το καταφέρουν με τη μία. Κατσιόν. Κατσιόν. Νομίζω έτσι. Οπα! Εντάξει, ανεβήκαμε. Κατσιάου. Πιου. Το ανοίγουμε. Ποιος βάζει άνθρωπος πίνακα για πόρτα. Παίρνουμε αυτό εδώ. Θα ξανάρθουμε σε λίγο για πάνω. Θα ξανάρθουμε πάνω σε λίγο. Τι μου γράφει τα ρώσικα. Я понял какой ποιοτικά. Σε λίγο θα ξανάρθουμε πάνω να καταλάβετε γιατί. Θα δείτε. Κάτσε πρώτα να δεις λίγο το παιχνίδι. Αν είσαι νέος φαν, πάρε το κουμπάκι της εγγραφής και το τέτοιο. Και το like. Σας παρακαλώ πολύ, πατήστε το like και την εγγραφή. Βοηθάει το κανάλι. Και πάντα χαίρομαι όταν κάνει εγγραφή στο κανάλι μου. Οπότε δεν θα μας βγει. Εντάξει. Ή κόλλησες. Όχι, δεν κόλλησα. Λοιπόν, ανοίξει η ρία. Βόησε αυτό. Ελπίζω να μην μας βγει. Μας βγήκε ο μπουστάρντος. Γάμω το σπίτι του. Γάμω το σπίτι του μου στο καλή. Φύγε. Φύγε είπα. Φύγε. Φύγε. Πάει και κάτσε τον μπάσταρντο. Έλα. Έλα που παρά. Έλα πιάσε με. Πιάσε με άχρηστε. Αυτό είναι το κλειβάκι το χρειαζόμαστε. Φάτο στη μούρη. Λοιπόν, θα πας να φύγεις, θα πας εκεί. Να πας σε βούλο να βγω πάνω. Επιτέλους. Ξεκόλλησε ο βλάκας. Προχωρά.
Προχωρά έτσι, μπράβο. Παιδιά, άντε. Προχώρα. Ωραίος. Μπες μέσα με μας ζαλείς τα αρχίδια. Πάει να κοιμηθεί. Ναι, να κοιμηθεί πάει. Το έχω ξαναπαίξει το παιχνίδι και είχα χάσει έτσι. Να το κάνω βιντεάκι. Άντε, ωραία. Άντε, κοιμήθηκε ο μαλάκας. Πάμε στο να ανέβουμε. Βζίον, βζίον. Ποιος πέταξε καλά, ναι. Και κάνουμε τώρα κι άλλο βζίον. Βζίον. Γαμώ το σπίτι σου, μαλάκα. Πάμε πάλι. Βζίον, βζίον, βζίον. Κουσκουίν. Και τσάου. Γαμώ το. Γαμώ το σπίτι σου. Ξύπνησε ο μαλάκας. Γάμο το. Εντάξει. Δεν με βρήκε. Τώρα πως θα πηδήξω εγώ εκεί για να μην με δει. Να ανέβω εγώ. Πες να με είδε. Αυτό είναι. Κάνε μωρέ. Τόσο κοντό. Μην έρθει εδώ, μην το πάει και το σηκώσει. Εντάξει. Γαμώ το σπίτι σου. Ανέβαρε μπάσταρντο. Ας το κάνω έτσι. Μην πέσεις. Άντε επιτέλους γάμο το. Μπες μέσα. Ο άλλος τι μου γκρίζει. Και μετά περιμένουμε να πάει έξω. Λοιπόν, πας εδώ. Πάσε να περάσουμε, ωραία. Κάνεις αυτό. Χακάρα. Τότε πάμε. Και κάνεις ολόκληρη διαδικασία για να ανοίξει αυτήν την πόρτα. Πίσω έχει μια καρέκλα. Δεν καταλαβαίνω γιατί μπλοκάρει πρώτα την καρέκλα. Το έχω κάνει σπίτι μου και δεν ισχύει. Μήπως ο κόσμος είναι άλλος. Αυτός είναι άλλος κόσμος και εγώ είμαι άλλος κόσμος. Στη ουσία δεν ξέρω τι έχει γίνει και οι πόρτες τους δεν ανοίγουν να βάλεις καρέκλες. Ωραία, τη σουκαπλιέτ. Και τι σημαίνει σουκαπλιέτ. Εγώ δεν ξέρω. Αλλά ξέρω ότι είναι βρισιά. Στα ρώσικα. Επειδή είναι μάλλον κουπίτουρας. Λοιπόν, μαλακισμένα θα φύγεις. Δεν το βλέπω μέσα. Μπαίνω. Μην είναι μέσα. Άνοιξε. Έλα, άνοιξε πόρτα. Άντε να περάσουμε το act. Τέλεια, το περάσαμε. Λοιπόν, περιμένα να μας βγάλει στο υπόγειο. Άντε. Και παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Γεια! Τώρα βγαίνω. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Γεια! Περιμένετε γιατί να κλείνει. Αντίο παιδιά!